Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Η υπόθεση του Γιώργου Καραϊβάζ είναι μία από αυτές που συγκλώνησαν την ελληνική κοινωνία. Ένας έμπειρος δημοσιογράφος με μακρά καριέρα στην αστυνομική δημοσιογραφία βρέθηκε νεκρός στις 9 Απριλίου του 2021 έξω από το σπίτι του, στη μέση της ημέρας, σε μια ήσυχη γειτονιά του Αλήμου. Ήταν ένα γεγονός που σόκαρε τόσο την κοινή γνώμη όσο και τους συναδέλφους του, αλλά κυρίως την οικογένειά του, η οποία ακόμα αναζητά απαντήσεις. Όπως ήταν αναμενόμενο, από την πρώτη στιγμή ξεκίνησαν να δημιουργούνται υποψίες για το ποιος μπορεί να κρύβεται πίσω από τη δολοφονία αυτή. Ο Γιώργος Καραϊβάζ, ως δημοσιογράφος που ασχολήθηκε με πολύ ευαίσθητα θέματα, συχνά συνδεδεμένα με την αστυνομία, την εγκληματικότητα και τη διαφθορά, είχε πολλούς εχθρούς. Ήταν ένας άνθρωπος που δεν δίσταζε να πει τη γνώμη του, κάτι που μπορεί να τον είχε θέσει στο στόχαστρο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Ο Γιώργος Καραϊβάζ δεν ήταν απλώς ένας ακόμα δημοσιογράφος. Ήταν ένας άνθρωπος που αφιέρωσε τη ζωή του στο ρεπορτάζ και στην αποκάλυψη της αλήθειας, ανεξάρτητα από το πόσο δύσκολο ή επικίνδυνο ήταν αυτό. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Δράμα και από μικρός είχε την περιέργεια και το θάρρος να αναζητά την αλήθεια. Η καριέρα του ξεκίνησε στην έντυπη δημοσιογραφία και γρήγορα εξελίχθηκε σε έναν από τους κορυφαίους δημοσιογράφους του αστυνομικού ρεπορτάζ στην τηλεόραση. Συνεργάστηκε με μεγάλες ελληνικές εφημερίδες και τηλεοπτικούς σταθμούς και ήταν γνωστός για την ψύχρεμη και αντικειμενική του προσέγγιση στα θέματα που κάλυπτε. Οι γνώσεις του για τον κόσμο της εγκληματικότητας, τόσο στην Ελλάδα όσο και διεθνώς, του έδωσαν τη φήμη ενός από τους πλέον έγκυρους δημοσιογράφους του είδους. Αυτό όμως που τον έκανε ξεχωριστό ήταν η αφοσίωσή του στη δουλειά του. Παρά το γεγονός ότι ασχολήθηκε με εξαιρετικά ευαίσθητα και επικίνδυνα θέματα, ποτέ δεν δίστασε να συνεχίσει να ερευνά και να αποκαλύπτει. Η 9η Απριλίου του 2021 ξεκίνησε όπως κάθε άλλη μέρα για τον Γιώργο Καραϊβάζ. Είχε μόλις ολοκληρώσει τη δουλειά του και επέστρεφε στο σπίτι του στον Άλυμο. Όταν κατέβηκε από το αυτοκίνητό του και κατευθυνόταν προς την είσοδο της πολυκατοικίας του, δύο άνδρες με μηχανάκι τον πλησίασαν και τον πυροβόλησαν. Ο Καραϊβάζ έπεσε νεκρός με αρκετές σφαίρες στο σώμα του. Οι δράστες, φορώντας κράνη, διέφυγαν αμέσως από το σημείο και μέχρι σήμερα δεν έχουν εντοπιστεί. Η αστυνομία έφτασε γρήγορα στο σημείο και από την πρώτη στιγμή ξεκίνησε έρευνες. Οι κάμερες ασφαλείας της περιοχής κατέγραψαν τη διαφυγή των δραστών, αλλά η ταυτότητά τους παραμένει άγνωστη. Ήταν φανερό ότι η δολοφονία αυτή ήταν καλά οργανωμένη και εκτελέστηκε με απόλυτη ακρίβεια. Αμέσως μετά την είδηση της δολοφονίας, οι θεωρίες και οι φήμες άρχισαν να κάνουν την εμφάνισή τους. Πολλοί πίστευαν ότι η δολοφονία συνδέεται με τις αποκαλύψεις που έκανε ο Καραϊβάζ για το οργανωμένο έγκλημα και τη διαφθορά. Ωστόσο, επίσημες πληροφορίες για την πορεία της έρευνας δεν είχαν δημοσιευτεί για πολύ καιρό. Η δουλειά του Καραϊβάζ τον είχε φέρει σε επαφή με πολλά σκοτεινά κυκλώματα και αυτό δημιουργεί πολλές θεωρίες για το ποιος θα μπορούσε να θέλει το θάνατό του. Υπάρχει δημόσιο ενδιαφέρον, το οποίο σκόπιμα ή μάλλον αν θέλετε και δια της πλαγίας το εξηγήσαμε. Εδώ έχουμε να κάνουμε, και το είπαμε στις προηγούμενες εκπομπές, έχουμε να κάνουμε με ένα ξεκαθάρισμα λογαριασμών, όχι μόνο κάποιων ονών της νύχτας οι οποίοι λιμένονται ανθρώπους, περιουσίες και ούτω καθεξής, αλλά ανθρώπων οι οποίοι είναι άμεσα και στενά συνδεδεμένοι με επιρροή μαύρου χρήματος, με μεγάλα επιχειρηματικά και οικονομικά κεφάλαια, με πολύ μεγάλους πολιτικούς παράγοντες, οι οποίοι αυτοί με την αστυνομία, οι οποίοι, και δεν τυχαίο, πιστέψτε με, δεν είναι τυχαίο που καμιά από αυτές τις δολοφονίες δεν έχει εξιχνιαστεί. Ενώ το τμήμα ανθρωποκτονιών έχει υψηλότατο ρεκόρ εξιχνίασης υποθέσεων ανθρωποκτονιών, στο συγκεκριμένο κομμάτι της αλληλοεξόντωσης των ονών της νύχτας έχει μηδενικό. Δεν είναι καθόλου τυχαίο, γιατί αν ανοίξει μία υπόθεση δολοφονίας από όλες αυτές, θα φτάσουμε
αναγκαστικά εκ των πραγμάτων θα φτάσουν και στη δολοφονία του Σπύρου Παπαχρήστου, και εκεί αυτός ο φάκελος δεν συμφέρει κανέναν να... Ένας από τους βασικούς τομείς που κάλυπτε ήταν το οργανωμένο έγκλημα στην Ελλάδα, καθώς και οι συνδέσεις αυτού με πολιτικά και οικονομικά συμφέροντα. Οι αποκαλύψεις του είχαν προκαλέσει πολλές αντιδράσεις στο παρελθόν και δεν ήταν λίγοι αυτοί που είχαν θυγεί από τα ρεπορτάζ του. Μία από τις θεωρίες είναι ότι η δολοφονία του Καραϊβάζ σχετίζεται με κάποιο μεγάλο κύκλωμα του οργανωμένου εγκλήματος. Υπάρχουν ενδείξεις ότι η δολοφονία οργανώθηκε από επαγγελματίες, καθώς το modus operandi ήταν ιδιαίτερα ψυχρό και ακριβές. Πολλοί μάλιστα συγκρίνουν τη δολοφονία με αντίστοιχες εκτελέσεις που έχουν γίνει στο παρελθόν σε άλλους δημοσιογράφους που είχαν μπλεχτεί σε υποθέσεις διαφθοράς και εγκληματικότητας. Μια άλλη θεωρία συνδέει την υπόθεση με τις σχέσεις του με άτομα της αστυνομίας και πιθανές συγκρούσεις που ίσως προέκυψαν λόγω της αποκάλυψης ευαίσθητων πληροφοριών. Το έργο του Καραϊβάζ δεν αφορούσε μόνο την εγκληματικότητα, αλλά και την κριτική σε κακώς κείμενα της αστυνομίας και άλλων κρατικών μηχανισμών. Η είδηση της δολοφονίας προκάλεσε σοκ σε όλη την Ελλάδα. Πολλοί δημοσιογράφοι εξέφρασαν τη θλίψη τους και την αγανάκτησή τους για το γεγονός ότι κάποιος συνάδελφός τους σκοτώθηκε με τόσο βίαιο τρόπο, απλά επειδή έκανε τη δουλειά του. Η ΕΣΥΕΑ, Ένωση Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Αθηνών, εξέδωσε ανακοίνωση με την οποία καταδίκασε το συμβάν και ζήτησε από τις αρχές να βρουν και να συλλάβουν τους δράστες το συντομότερο δυνατό. Η δολοφονία του Καραϊβάζ ήρθε να προσθεθεί σε μία σειρά επιθέσεων και πιέσεων κατά των δημοσιογράφων στην Ελλάδα και επανέφερε στο προσκήνιο το ζήτημα της ελευθερίας του τύπου στη χώρα. Πολλοί εξέφρασαν ανησυχίες για το κατά πόσο οι δημοσιογράφοι στην Ελλάδα μπορούν να εργάζονται ελεύθερα και χωρίς τον φόβο αντιπίνων για τις αποκαλύψεις τους. Παρά τις εντατικές έρευνες που ξεκίνησαν αμέσως μετά τη δολοφονία, η υπόθεση παραμένει άλυτη. Η αστυνομία έχει συγκεντρώσει υλικό από κάμερες ασφαλείας και καταθέσεις μαρτύρων, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει καταφέρει να συλλάβει τους δράστες. Υπάρχουν ενδείξεις ότι η δολοφονία ήταν καλά οργανωμένη και ότι οι δράστες ήταν επαγγελματίες, κάτι που καθιστά την εξιχνίαση ακόμα πιο δύσκολη. Ένας από τους βασικούς προβληματισμούς είναι η πιθανή εμπλοκή ανθρώπων με ισχυρές διασυνδέσεις και μέσα στην ελληνική κοινωνία, κάτι που περιπλέκει την έρευνα. Οι αρχές συνεχίζουν να εξετάζουν όλα τα ενδεχόμενα, ενώ η οικογένεια του Καραϊβάζ ζητά δικαίωση. Η σύζυγος και το παιδί του Γιώργου Καραϊβάζ έχουν επανειλημμένα ζητήσει από τις αρχές να εντείνουν τις προσπάθειές τους για την εξιχνίαση της δολοφονίας. Σε δηλώσεις τους στα ΜΟΜΕ εξέφρασαν τη θλίψη τους, αλλά και την οργή τους για το γεγονός ότι μέχρι σήμερα οι δράστες παραμένουν ελεύθεροι. Το κενό που άφησε πίσω του ο Γιώργος Καραϊβάζ είναι τεράστιο, όχι μόνο για την οικογένειά του, αλλά και για τη δημοσιογραφική κοινότητα. Παράλληλα, η σύζυγός του έχει απευθύνει έκκληση σε όποιον γνωρίζει κάτι για την υπόθεση να μιλήσει, τονίζοντας ότι η αλήθεια πρέπει να έρθει στο φως ώστε να αποδοθεί δικαιοσύνη. Τι σημαίνει όμως αυτή η υπόθεση για τη δημοσιογραφία? Η δολοφονία του Γιώργου Καραϊβάζ έφερε στο φως τις δυσκολίες και τους κινδύνους που αντιμετωπίζουν οι δημοσιογράφοι όταν ασχολούνται με ευαίσθητα θέματα όπως το οργανωμένο έγκλημα και η διαφθορά. Η Ελλάδα, η οποία κάποτε θεωρούνταν μια χώρα με σχετικά υψηλά επίπεδα ελευθερίας του τύπου, αντιμετωπίζει πλέον σημαντικά προβλήματα όσον αφορά την προστασία των δημοσιογράφων και την ανεξαρτησία των ΜΜΕ. Η υπόθεση του Καραϊβάζ είναι μια υπενθύμηση ότι η δημοσιογραφία, ιδιαίτερα όταν αφορά την αποκάλυψη σκοτεινών πτυχών της κοινωνίας, δεν είναι απλώς ένα επάγγελμα, αλλά μια αποστολή που απαιτεί θάρρος, αφοσίωση και πολλές φορές μεγάλο προσωπικό κόστος. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος της παρουσίασης μας για αυτή την τραγική υπόθεση. Αν θες να παρακολουθήσεις περισσότερες παρόμοιες αναλύσεις, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe στο κανάλι, να πατήσεις like και να αφήσεις το σχόλιο σου. Θα χαρούμε να ακούσουμε τη γνώμη σου και να συνεχίσουμε τη συζήτηση.